Καλημέρα μάγκες μου. Έχουμε έρθει για φασούλες σε ντοπιάρικα δύσκολα πουλιά. Τώρα θα δούμε, είναι και μέρα. Έχει αρκετή υγρασία, έχει κρύο. Η υπόθεση θέλει ζακετούλα. Πλέον αυτό που κοιτάω να πάρω πριν ξεκινήσω το κυνήγι μου είναι κάμερες, μπαταρίες, οπωσδήποτε. Χωρίς κάμερα, χωρίς μπαταρία δεν γίνεται δουλειά. Τι λέει ρε παιδιά, τι γίνεται στα μέρη σας? Πώς έχει εμφανιστεί τίποτα? Εν τω μεταξύ, πώς μου αρέσουν οι ζακέτες που έχουν στο τέλος στο μανίκι την τρύπα, με αποτέλεσμα να μην σου σηκώνεται πάνω. Λοιπόν, θα πάρουμε και πουκάμισο, γιατί μετά θα βγάλει ζέστη. Δεν θέλω να φαίνεται το χρώμα του δέρματός μου. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε και τα λέμε στην πορεία. Τι έχασα Παναγία μου, τι έχασα ρε. Τι έγινε ρε? Ήταν απάνω από το κεφάλι μου ρε. Σε αυτό εδώ το δεντράκι από πάνω καθόντουσαν δύο πουλιά. Ερχόμουν εγώ ξένιαστος, δεν τα είχα δει. Και κάνω μία το κεφάλι μου προς τα πίσω και βλέπω το κοπαδάκι περνάει. Του φεκάω. Την πέτυχε το πουλί, τώρα δεν έπεσε. Και ακούω ξαφνικά πάνω από το δέντρο και φύγανε δύο πουλιά. Και πήραμε το ένα. Με τι του φέκησα ρε φίλε εδώ πέρα? Ήτανε 30-35 μέτρα. Με τι έριξα ρε? Για να δούμε.
Με αυτό το φυσίγκι έριξα στην πρώτη φασάδο και μου κάνει εντύπωση. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Αλλάξαμε θέση, παιδιά, γιατί έρχονται από κάτω τα πουλιά. Φύγαμε από πάνω που ήμασταν. Θα κάτσουμε τώρα. Είμαστε αναγκαστικά κάτω από το δέντρο. Θα δούμε τώρα ό,τι γίνει. Δεν έχω και καλή ορατό, ήταν λίγο μεγάλο το δέντρο. Θα δούμε, ας τα παρατηρήσουμε και θα δούμε τι θα κάνουμε. Στα 10 μέτρα ήταν το πουλί. Σήμερα δεν μας έχει πάει καλά από το πρωί, από την ώρα που μας πήρε η πρωινή, η πρώτη το όπλο από τα χέρια. Δεν βαριέσαι, δεν πειράζει, χαλάλι της. Το κυνήγι το τελειώσαμε. Πήραμε ένα πουλάκι. Μπορούσαμε να είχαμε κανένα δυο ακόμα, αλλά η τύχη δεν ήταν με το μέρος μας. Δεν πειράζει, μέσα στο πρόγραμμα είναι και αυτά. Το μεταξύ έχει κρυαδίσει αρκετά. Θερμοκρασία έγινε τώρα στους 19 με 20 βαθμούς και τραβιέται η ζακέτα. Λοιπόν, πάμε να ετοιμαστούμε και τα λέμε, μάγκες. Να είστε όλοι καλά. Είμαστε έτοιμοι και πάμε να κάνουμε το απογευματινό μας καρτεράκι. Έχει και ωραίο καιρό, έχει αρκετή δροσούλα για μεσημέρι κιόλας. Πάμε και τα λέμε στην πορεία. Ωραίο πουλάκι. Κοίταγα να δω που θα κάτσω και άκουσα το σκίσιμο των φτερούγων τους. Μία πήρα σίγουρα. Με την τρίτη του φεκιά δεν κατάλαβα καλά τι έχει γίνει. Πάμε να δούμε.
Όχι. Για πάμε να δούμε. Έχει πέσει κανένα άλλο. Πέσε Μαρή. Τώρα μου βγήκαν ωραία τα πουλάκια. Το άλλο είναι τραυματισμένο, πήγε και πέσε μέσα. Θα πάω να ψάξω μετά γιατί έχουμε μία ώρα μέχρι να δύσει ο ήλιος. Και θα πάμε μετά. Πάμε να πάρουμε αυτό που έχει πέσει deep ξερό. Και τα λέμε. Ωραία. Μου βγήκε μία ξαφνικά από εδώ μπροστά μου. Δεν την πρόλαβα καλά. Εν τω μεταξύ μπροστά είχαν έρθει άλλα, είχαν πιάσει καμιά δεκαριά πουλιά. Εντάξει, μακριά ήταν στα 60-70 μέτρα. Και με την τουφεκιά αυτή σηκωθήκαν και. Ρε παιδιά, μόλις τη βάρισα τώρα. Μόλις τη βάρισα. Ενώ μίλαγα, παιδιά. Κοιτάξτε τα πούπουλα. Για μου, δεν έπιασα τη φάση. Παιδιά, συγγνώμη, αυτό δεν ξέρω αν ξαναγίνει, δεν ξέρω τι είναι καλύτερο. Ενώ μίλαγα, τη βλέπω μπροστά μου στα 20 μέτρα. Με φταράκια ρίχνω, φταράκια Nobel Speed. Θα πάω να βρω και το άλλο πουλί τώρα. Ωραία. Μόλις τελειώσαμε το κυνήγι μας, καταφέραμε και βαρίσαμε 5 πουλάκια και το ευχαριστηθήκαμε. Είχε κάτι πουλάκια, όχι κάτι σπουδαίο, αλλά με υπομονή
Καταφέραμε και ρίξαμε τις ντουφεκές μας. Θα ρίξουμε μέσα εδώ.